πάση περιπτώσει να ξεκινήσω, θέλω το τραγούδι όπως είναι και στο τέλος τώρα θα πω ότι εγώ δεν είμαι ποιητής, αλλά η οργή με έχει βγάλει από τα σπλάχνα μου μέσα μερικά στιχάκια, γιατί μας έχουν κατακτήσει άλλοι λαοί που δεν δικαιούνται την Κρήτη, ούτε να κατοικούνε, ούτε να την κουβεντιάζουνε, ούτε να την κατακτούνε. Και λέω, έτσι από τα σπλάχνα μου μέσα βγήκαν αυτά. Με μυρολόγια σε θρηνό, αιματοβαμένη Κρήτη, ξένοι σε κατακτήσανε χωρίς να ανοίξει μύτη και κάμασι μας πρόσφυγες στο ίδιο μας το σπίτι. Η Κρήτη η ηρωικιά ιδιοκτήτες έχει, στον ξένο τον παράγοντα του πέτε να κατέχει, από τον κρητικό λαό συνέπειες θα ανέχει. Ξεσηκωθείτε κριτικοί τα όπλα να μιλήσουν, για δεν υπάρχουν άνθρωποι να μας υποστηρίξουν. Πρώτα να εκτελέσουμε εσωτερικούς προδότες και ύστερα να χτυπήσουμε και τον αλό τις πόρτες. Ελευθερία δεν θα δεις εάν αίμα δεν τρέξει και αν δεν γεννεί επανάσταση σαν του 1866. Βγάλασαν μας δασικοί ολόκληρη την Κρήτη και πάνε να τη δώσουν στους Γερμανούς κανίσκοι. Σε αυτούς που κατασφάξανε ολόκληρη την Ελλάδα και τώρα την εκάμανε μεγάλη φιλενάδα. Τούτον αυτινό που φταίξανε για όλα αυτά. Παλιά μου λέγει ο πατέρας μου, ποτέ σου τον παλιό σου εχθρό φίλο μην τον εκάνεις, γιατί στο σπίτι σου φωτιά με αδυναμίτες βάνεις. Χνάρης Χρήστος από τα Λιβάδια, 92 χρονών.